Κάνε να φώτος Ελένης, ποιος Ελένης. Τώρα έρχεται το τζόκι. Κλάους! Έλα το γρήγορο για drift. Άκρη. Στον κόλο σου μαλάκα. Φαίνεται καλά. Έλα. Ανοίξτε για τον αγώνα. Πιστεύω ακόμα. Σίγουρα. Ξέρω ότι θα κάνεις τόσο. Έλα. Δώσε. Ναι. Σφύριξε. Ναι. Τράβα εκεί. Γαμώ τα φώτα σου. Περίμενε. Τα αργύζια. Μου σου φέρω μαλάκας. Το μωρό, το λέει πιο κοντά και... Βάζει άλλα. Μην μας πάσουν τα πλαγάκια. एउटा समस्या क्या सुरु कुरा Πάρ' το κινητό από την τσέπη μου. Πάρ' το κινητό από την τσέπη μου. Δώσε ρε. Τέρμα τα κάτια. Πάσα εδώ και πέτα κάνε οξάρια. Έλα πίσω.